Θα ψάξουμε να βρούμε μια άκρη, θα την ανοίξουμε λιγάκι, έτσι, και θα ανοίξουμε το νερό σε χαμηλή πίεση και θα αρχίσουμε να γεμίζουμε το εντεράκι με νερό. Αν το σηκώσετε λιγάκι, θα πάει το νερό και πιο χαμηλά. Το πιέζουμε το νερό με τα δάχτυλά μας να το βγάλουμε από την άλλη άκρη. Έτσι ξεπλένουμε το εσωτερικό, βγάζοντας τις ακαθαρσίες. Τώρα όταν το αρνάκι είναι γάλακτος, τα χατία ακαθαρσίες έχει μέσα, γαλατάκι έπινε. Αυτό θα το επαναλάβουμε τουλάχιστον 3 φορές. Τώρα εσείς αν νομίζετε μπορείτε να το κάνετε και 4 και 5 φορές. Αφού το καθαρίσαμε θα το βάλουμε σε άλλη λεκάνη με νεράκι. Και την ακρούλα θα την βάλουμε εδώ έτσι στην άκρη, ώστε να βρίσκουμε τις άκρες από το κάθε έντερο. Έτσι θα ξέρουμε ποιο είναι το κάθε ένα. Και καλά είναι, επειδή κάποια κομμάτια είναι πιο μακριά, κάποια είναι πιο μικρά, να τα χωρίσουμε σε διαφορετικές λεκάνες, κοντά με μακριά. Αφού έχουμε πλύνει τη σηκωταριά, θα την κόψουμε σε κομμάτια περίπου 5 εκατοστών. Περίπου. Και θα τη μοιράσουμε τα γλυκάδια, το σηκώτη, το πνευμόνι και τις καρδιές. Έτσι θα τα περνάμε στη σούβλα εναλλάξει. Την καρδιά θα την κόψουμε στα 4 υποχρεωτικά. Τα σκληρά θα τα αφαιρέσουμε που δεν τρώγονται. Η καρδιά στα 4, το σηκώτη είπαμε περίπου εκεί στα 5 εκατοστά, τόσο περίπου. Ακριβώς στο ίδιο μέγεθος και το πνευμόνι. Τα γλυκάδια περίπου στο ίδιο μέγεθος. Αυτά θα τα περνάμε ενδιάμεσα. Αυτή είναι η διαδικασία του κοψίματος της σκοταριάς. Εδώ έχει κάτι σκληρά τα οποία δεν τρώγονται, αυτά θα τα αφαιρέσουμε. Αυτό επίσης που θα χρειαστούμε για το κοκορέτσι είναι η μπόλια. Το παραδοσιακό κοκορέτσι θέλει μόνο αλάτι και πιπέρι, τίποτε άλλο. Ρίγανη θα ρίξουμε μετά στο σερβίρισμα. Εγώ βάζω 17 γραμμάρια αλάτι ανά κιλό σηκωταριάς και 20 με 25 κόκκους πιπέρι. Το πιπέρι και το αλάτι, επειδή εγώ χρησιμοποιώ χοντρό, θα τα περάσω από το γουδί. Μπορείτε να βάλετε και ψηλό αλάτι, για το πιπέρι δεν το συζητάω, μόνο φρεσκοτριμμένο. Έτσι. Θα αλατοπιπερώσουμε τώρα τα εντόστια και τώρα θα το ζυμώσουμε όμορφα και ωραία να πάει παντού το αλατοπίπερο. Αυτό τώρα μπορεί να μείνει και μερικές ώρες να μαριναριστεί λιγάκι, αρκεί να το έχετε στο ψυγείο. Μπορεί όμως να περαστεί και κατευθείαν στη σούβλα. Πριν ξεκινήσουμε να περνάμε τα εντόστια στη σούβλα, θα βάλουμε την μπόλια σε χλιαρό νερό, ώστε στο διάστημα αυτό να μαλακώσει, να μπορούμε να την δουλέψουμε μετά άνετα. Πάμε τώρα να περάσουμε τα εντόστια στη σούβλα. Στην αρχή και στο τέλος της σούβλας θα περάσουμε 2 κομμάτια σκληρά, για να κρατάει σταθερό το κοκορέτσι μας. Αυτό θα πάει στο τέλος. Και τώρα ξεκινάμε με ένα κομμάτι πνευμόνι. Αν έχουμε αρκετά γλυκάδια βάζουμε ανάμεσα και ένα γλυκάδι σε όλα τα κομμάτια. Αν δεν έχουμε τα μοιράζουμε. Ένα κομμάτι σηκώτη, ένα κομμάτι πνευμόνι, ένα κομμάτι καρδιά, ένα γλυκάδι και ούτω καθεξής. Έτσι θα συνεχίσουμε να περάσουμε όλα τα κομμάτια, ομοιόμορφα και πάντα με ηρεμία. Ενδιάμεσα πίνουμε και κάνα τσίπουρο. Έτοιμο περασμένο το κοκορέτσι, έχουμε στρώσει την μπόλια επάνω στον πάγκο. Θα τοποθετήσουμε τώρα επάνω το κοκορέτσι και θα το τυλίξουμε μία φορά μέσα στην μπόλια. Μέσα στο χλιαρό νερό άπλωσε ωραία η μπόλια και δουλεύεται μια χαρά. Ό,τι περισσεύει θα το κόψουμε μετά. Αυτά εδώ περισσεύουν, τα κόβουμε. Πάμε έξω. Μόλις ξεκινήσουμε με το πέρασμα του κοκορετσιού και το τύλιγμα, ανάβουμε και τη φωτιά για να είναι έτοιμη όταν τελειώσουμε. Το κοκορέτσι δεν το αφήνουμε να στραγγίσει όπως είναι.
το βάζουμε στη φωτιά μόλις το τελειώσουμε για να μας βγει ζουμερό. Πάντοτε ξεκινάμε με το έντερο το οποίο στραγγίσαμε τελευταίο από τη λεκάνη. Τα έχω βάλει έτσι ώστε να τα παίρνω από αριστερά προς δεξιά, όπως πάει το ρολόι. Θα το δέσουμε εδώ στην άκρη. Θα περάσουμε πρώτα κατά μήκος τα μέτρια έντερα για να σταθεροποιήσουμε την μπόλια. Θα το πάμε τώρα πέρα για πέρα. Θα το φέρουμε πάλι πίσω. Τα έντερα μες στο νερό δεν μπορούν να μπλέξουν και αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ όταν τυλίγουμε το κοκορέτσι. Μπορούμε τώρα να αρχίσουμε με το κυρίως πλέξιμο. Θα πάρω τώρα τα πιο μακριά έντερα και θα ξεκινήσω το τύλιγμα. Εδώ στο ξεκίνημα λιγάκι σφιχτά για να μην γλιστράει προς τη βέργα. Αργά και σταθερά και ομοιόμορφα. Έτσι δεν χρειαζόμαστε και βοηθό. Δεν το σφίγγω καθόλου, όσο πάει μόνο του. Και έντιμα θα γίνει. Εδώ τώρα που τελειώνει θα το πλέξουμε γύρω από ένα άλλο έντερο που πηγαίνει οριζόντια. Θα πάρουμε τώρα το επόμενο έντερο, θα το πιάσουμε επίσης κατά τον ίδιο τρόπο, έτσι, τυλίγοντάς το εδώ γύρω από το οριζόντιο. Δεν θέλει πολλά πράγματα, ούτε κόμπους ούτε τίποτα, έτσι να πιάσει και συνεχίζουμε την πλεξούδα μας. Δεν το σφίγγουμε, απαλά. Τα έντερα μετά όταν θα αρχίσουν να ψήνονται θα σφίξουν από μόνα τους. Τώρα θα το βάλω να πλέκει με 3 έντερα μαζί. Το καθαρό βάρος της σηκωταριάς ήταν 1750 γραμμάρια. Οι αντεριές ήταν 4 εκτός τα κοντά κομμάτια. Για να βάζουμε κάρβουνα, είναι έτοιμα τα κάρβουνα. Θα το αφήσω κάνα 10 λεπτό εκεί ψηλά που είναι και μετά θα το κατεβάσω κοντά στη φωτιά. Δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα, έχει αρκετή υγρασία και δεν πρόκειται να καεί. Έχω ανάψει δίπλα άλλη εστία για να μην ξεμείνω από κάρβουνα. Ακριβώς μετά από 10 λεπτά. Κατεβάζω τώρα πιο χαμηλά. Εδώ σε αυτή τη θέση θα ψηθεί, φροντίζοντας πάντα να έχουμε δυνατή φωτιά. Θα πάρει περίπου 2 ώρες. Θα σας δείχνω κάπου τις φάσεις. Εδώ είμαστε ακριβώς μετά από μισή ώρα. Εδώ τα κάρβουνα ανάβουν σιγά σιγά για να προσθέτω. Μία ώρα ακριβώς. Εδώ είμαστε ακριβώς στις 2 ώρες
πάρω μια θερμοκρασία στο κέντρο ακριβώς. Μέσα είναι ψημένο, 96 βαθμούς έδειξε. Τώρα θέλουμε λίγο χρώμα απ' έξω. Θα το βγάλουμε λίγο πριν σταματήσει το άφρισμα. Εδώ τώρα αφρίζει. Μία ένδειξη ότι είμαστε έτοιμοι. Θα το αφήσουμε 3-4 λεπτά ακόμη, το πολύ 5, και πριν σταματήσει να αφρίζει θα το κατεβάσουμε. Και θα είμαστε στην πιο ιδανική στιγμή. Είμαστε ακριβώς 2 ώρες και 18 λεπτά από τη στιγμή που το κατέβασα χαμηλά. Τα πρώτα 10 λεπτά δεν τα μετράω. Τώρα είναι η στιγμή να το βγάλουμε. Τώρα που αρχίζει και λιγοστεύει ο αφρός. Θα το σκεπάσουμε για 10-15 λεπτά πριν το κόψουμε. Λίγο έτσι να πάρει μια ανάσα μετά από 2 ώρες και στη φωτιά. Τα αποκαλυπτήρια έγιναν, οπότε αν το βγάλουμε τώρα θα δούμε τι κάνουμε. Μου φαίνεται πως πέτυχε. Πάντως πολύ ωραία ψημένο το έντερο. Και μέσα καλοψημένο. Αλλά παρόλα αυτά ζουμερό. Όποιος θέλει τώρα βάζει επάνω αλατοπίπερο ή ρίγανη. Εγώ θα βάλω φυσικά λίγη ρίγανη. Λίγο αλατοπίπερο. Και είμαστε έτοιμοι. Φτιάξτε το και η επιτυχία θα είναι σίγουρη. Καλό Πάσχα φίλοι μου και καλή Ανάσταση.